Τώρα πάμε στο κλειτόν. Η κλίμαξη του κλειτού είναι και αυτό τίθεται πάντοτε επί του δι και θέλει το γ, δι γ 4, γ βου 12, βου πα 14. Θα πω πρώτα την κλίμακα διατονική. Δι γ βου πα, πα βου γ δι γ βου πα, δι γ βου πα. Αυτή είναι η διατονική. Τώρα με τη φθορά. Δι γ βου πα, βου γ δι γ βου πα, βου γ δι γ βου πα, δι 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 γ βου πα, βου γ δι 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 δι, δι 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 γ βου πα, βου γ δι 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 δι, και ζωνίζω και δι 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 γ βου πα, βου γ δι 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 δι. Αυτή είναι η κλίμαξη του κλειτού.